δικαιοσύνη του Θεού, όπως λέμε η στάθμη, η οποία θα βάλει τους λογισμούς σε τάξη. Αλλά μέχρι τότε η μέθοδος είναι η ταπείνωση. Έρχεται κάποιος λογισμός, ταπεινώσου. Και σκέψου ότι κάπου έφταξες. Κάτι εσένα σε προκάλεσε το λογισμό να σε χτυπήσει. Κάπου έφταξες. Γι' αυτό και θα πρέπει, όταν δέχεις σε κακό λογισμό, θα πρέπει να περιοριστείς στο λόγο του Ευαγγελίου που τα βάζει όλα σε τάξη. Ο λόγος του Ευαγγελίου είναι τροχονόμος στους λογισμούς. Εγώ δεν λέγω ημίν, αγαπάτε τους εχθρούς ημών, καλώς πείτε τους μισούς ημάς, έβγεστε υπέρ των επηρεαζόντων και διωκόντων ημάς, για να γίνετε παιδιά του πατρός σας του εν της ουρανής, που βρέχει επί δικαίους και δίκους και ανατέλει τον ήλιον επί αγαθούς και πονηρούς. Αυτό είναι η έννοια του λογισμού. Αν καταφέρεις και βάλεις το Ευαγγέλιο τροχαία, δεν περνάει λογισμός. Ο Κύριος γι' αυτό έκανε και διάκριση και λέει η στάθμη του νήματος θα πέφτει μέχρι εδώ. Δεν θα μπει στα χωράφια του Γιώργου. Γιατί? Αν υποκρίνουμε και του λέω σ' αγαπάω και από μέσα μου λέει αχ και να μπορούσε να σου ρίχνει καμία τώρα τι καλά σημαίνει ότι υπάρχει κρυφός λογισμός που με βασανίζει. Αυτό σημαίνει ακριβώς. Είναι κρυφός λογισμός. Δεν χρειάζεται να πάμε στα σχετικά. Αυτοί βασανίζονται περισσότερο με τα πνεύματα. Γιατί δεν έχουν κανένα απέναντι τους να τσακώνονται. Οπότε οι λογισμοί τους είναι που τους εξάπτουν και αυτούς. Και η ανθρώπινη φύση που με έναν κακό λογισμό αρχίζει και παίρνει φωτιά. Ποιος δεν έχει κακό λογισμό και δεν παίρνει φωτιά? Εγώ να. Οπότε πρέπει να βάλουμε τους λογισμούς σε τάξη. Αλλά αν ταπεινωθείς κάτω από το λόγο του Ευαγγελίου, από μόνοι τους μπαίνουν στη σειρά αυτή. Μόνοι τους. Αρκεί να... Τι λέει ο Κύριος, αν πας σε ένα σπίτι, ξεκινάς πνευματικό αγώνα. Ας πούμε απλά πράγματα. Ξεκινάμε ένα πνευματικό αγώνα. Και λέμε ότι ο Κύριος μου έδωσε ένα χάρισμα. Όταν λες ότι ο Κύριος σου έδωσε ένα χάρισμα, θεωρείς τον εαυτό σου ότι μπορείς να λες στους άλλους με ασφάλεια κάποιο πράγμα, έτσι. Άμα δεν σε θέλουν όμως, κάτσε πενάκι και μην μιλάς. Τι είπε ο Κύριος, μην πας και ζητάς πρωτοκαθεδρία, κάτσε τελευταίος. Μπορεί να είσαι ο καλύτερος. Αλλά αν δεν σε θέλουν, κάτσε στο τέλος και αν αναγνωρίσουν ότι κάτι αξίζει θα σε βάλουν μπροστά. Αλλιώς μείνεις στο τέλος. Όπου ζητάς προκαθεδρία θα δημιουργήσει σύγκρουση και με άλλους που ζητάνε πρωτοκαθεδρία. Αυτό είναι ενάντια της δικαιοσύνης του Θεού. Ενώ ο Κύριος τι λέει? Ζητάτε πρώτα τη Βασιλεία του Θεού και τη δικαιοσύνη αυτού και αυτά μετά που ζητάτε σιγά σιγά θα σας προσθεθούν. Δηλαδή θα αναγνωριστεί η προσπάθειά σου. Αλλά θέλει υπομονή. Με την υπομονή λοιπόν θα κερδίσετε αυτά. Και με την υπομονή θα χτίσετε τα ψυχά σας. Δηλαδή θα κάνετε διάκριση λογισμού. Ο λογισμός είναι η ακραία περίπτωση του πειρασμού. Δηλαδή τι σημαίνει? Όταν έχω ένα λογισμό, από κάτω να λεφτώ και το ερέθισμα. Σκέφτομαι εγώ τώρα. Είναι ύπουλος ο πειρασμός και μου πολεμάει. Σκέφτομαι εγώ πέρα ότι έχω έναν εχθρό, ας πούμε τη Γεωργία. Με μάχεται. Έρχεται κάποια άλλη και μου λέει ξέρεις τι είπε η Γεωργία για σένα. Τι κάνει εκείνη τη στιγμή αυτή που το κάνει αυτό? Διαβολή. Δηλαδή με ερεθίζει ακόμα περισσότερο να γίνω πιο επιθετικός. Οπότε ενισχύεται ο λογισμός μου. Εγώ τι πρέπει να κάνω τότε? Να της πω πήγαινε παραπέρα, δεν θέλω δικηγόρους και να προσπαθήσω να διώξω το λογισμό για να μην γίνει επιθετικός στη Γεωργία. Αυτό είναι το Ευαγγέλιο. Γι' αυτό λέει ζητάτε πρώτα τη Βασιλεία του Θεού και τη δικαιοσύνη αυτού. Αυτή είναι η δικαιοσύνη. Να ξέρεις να βάζεις το ζύγι σωστά. Και ταύτα πάντα προσθεθήσετε ημίν. Δεν χρειάζεται να επιδιώξει τη φιλία της Γεωργίας και επειδή ποτέ δεν σε επενεί να αρχίσει να λες τι έχει αυτή μαζί μου. Δεν θέμα ότι μπορεί να μην έχει σκέψη, να μην σε σκέφτεται, να έχει κάτι άλλο στο μυαλό της. Δεν σημαίνει ότι σε αποφεύγει. Όλοι πάσχουμε λίγο πολύ από το πειρασμό της φιλαυτίας. Να θέλουμε δηλαδή από τους άλλους έπαινο. Εγώ τουλάχιστον τον χτυπάω, με χτυπάει συνέχεια αυτό το πράγμα. Και το γνωρίζω. Έχει ο άνθρωπος μια κατάσταση όπως λέμε να θέλει λίγο ικανοποίηση από κάπου. Κάποιος να το ικανοποιήσει, να πει μπράβο. Ή ξέρω εγώ κάτι, έχεις δίκιο. Ναι, αλλά μην είναι φιλαυτία, κακό θα σου κάνει, καλό δεν σου κάνει. Γι' αυτό το δίκιο θα πρέπει να το βρεις μόνο από το Θεό. Και θα το βρεις και από τους ανθρώπους. Αλλά πρέπει ο Θεός να το δεχτεί το αίτημά σου και να στο κάνει μετά αποδεκτό στον κόσμο. Γιατί αν πάει κανείς να εξωθεί μόνος του, θα συντηρεί. Πάσο υψώνει αυτόν
ταπεινωθήσετε και πάσο ταπεινώνε αυτόν υψωθήσετε. Όποιος προσπαθήσει να υψωθεί χωρίς να ελκύει τη χάρη του Θεού θα τσακιστεί. Δεν μπορεί να σταθεί εκεί που θέλει να σταθεί, διότι δεν έχει τη βοήθεια του Θεού. Χωρίς εμού ουδήναστε ποιήν ουδέν. Γι' αυτό λέμε, ό,τι καλό έρχεται στη ζωή μας δόξασε το Θεό, και ό,τι κακό έρχεται δόξασε το Θεό, διότι μέσα στο καλό και στο κακό στη ζωή μας κρύβεται, τι είδατε εσείς, η αγάπη του Πατέρα. Διότι στο κακό που έρχεται δεν θέλει να πας χειρότερα, και στο καλό που έρχεται θέλει να σε επιβραβεύσει και να σε δικαιώσει. Και έτσι μέσα σε όλη αυτή την ιστορία κρύβεται ο Πατέρας. Γι' αυτό λέμε, «Ω δίκαιη Πατέρα, ο κόσμος σου κέρνωσε, εγώ σε έρνω». Θεός είναι πέρος πέρα δίκαιος, διότι δεν ξέρει να κάνει, αν εσείς λέει είστε πονηροί και δίνετε αγαθά πράγματα στα παιδιά σας, δεν τους δίνετε λέει φίδι αντί για ψάρι, τους δίνετε το καλύτερο και ενώ είστε πονηροί, δηλαδή όλο πονηρίες κάνετε. Δηλαδή και τα παιδιά σας μπορείτε να τα εκμεταλλευτείτε αν θέλετε. Και αντί για καλό τους κάνετε κακό. Αυτό σημαίνει είστε πονηροί. Ενώ είστε λέει πονηροί και ξέρετε να δίνετε αγαθές δόσεις στα παιδιά σας, πόσο μάλλον ο πατήρας που είναι αγαθός θα επιτρέψει ποτέ στον εαυτό του ο Θεός να σου κάνει κακό αφού είναι αγαθός. Αποκλείεται. Γι' αυτό λέει, αν θέλετε να γίνετε παιδιά του Πατρός σου της ουρανής, καθαρίστε την καρδιά σας και να είστε φως για όλους, και για τους άδικους και για τους δίκαιους. Εγώ δεν λέγω ημίν, αγαπάτε τους εχθρούς ημών, καλώς ποιείτε τις μισούς εν ημάς, έρχεστε περ των επηρεαζόντων και διωκόντων ημάς, ή να γίνετε παιδιά του Πατρός σας που είναι της ουρανής, βρέχει επί δικαίους και αδίκους και ανατέλει των ίδιων επί αγαθούς και πονηρούς. Εδώ φαίνεται όλη η αγαθότητα του Θεού, διότι σκορπίζει τα πάντα χωρίς να χρειάζονται τράπεζες και χρηματιστήρια. Ρίχνει το σπέρμα στον αγρό και τελείωσε. Θα βγάλει τον καρπό. Διότι αυτό το ρύθμισε ο Θεός, δεν μπορούν τα χρηματιστήρια και οι τράπεζες να επεμβούν. Όλα τα άλλα είναι ανθρώπινα πράγματα. Δεν το ξέρετε. Τώρα, όταν έρχεται ο πειρασμός, γιατί έρχεται? Διότι αν καταφέρεις να αντέξεις τον πειρασμό και να μην στραφείς πάνω σε αυτόν που σε αδικεί επιθετικά, αλλά να επιδιώξεις να δεχτείς το θέλημα του Θεού στη ζωή σου, δηλαδή το λόγο του Κυρίου, αυξάνεις σε πλούτο ουράνιο, γίνεσαι πιο δίκαιος. Αυτός είναι ο πειρασμός που έρχεται, να ξέρετε. Ο Θεός καλεί όλους εμάς τώρα να εμφανιστούμε αμυντικοί στο κακό και να γίνουμε καλύτεροι στο αγαθό. Οπότε θα πάρουμε προαγωγή όσοι αντέξουμε, διότι δεν μπορούν όλοι να ακολουθήσουν. Όσοι θέλει ο πίσω μου ελθεί, απαρνησάς το εαυτόν και αράτω των σταυρών αυτού και ακολουθείτε μη, διότι γίνεται σταυρός. Όταν έρχεται ο πειρασμός γίνεται σταυρός στη ζωή. Έχεις να το παλέψεις βάλει πολλά. Και πώς θα το αντιμετωπίσω? Με την ταπείνωση, με την εγκράτεια, με τη Θεία Κοινωνία. Γιατί Θεία Κοινωνία χωρίς εγκράτεια δεν πάνε. Και Θεία Κοινωνία χωρίς με πειρασμούς και εχθρική στάση απέναντι στους ανθρώπους που σε αδίκησαν δεν πάνε. Θεός είναι αγάπη, δεν μπορεί να ταυτιστεί με το κακό που κρύβεις μέσα σου. Πρέπει να το βγάλεις αυτό, να φύγει. Και τότε γίνεσαι αυτό που θέλει ο Θεός. Αγάπη ο Θεός, αγάπη ο άνθρωπος. Και με την θυσία του ίδιου του εαυτού, διότι σε καλή σε θυσία ο πειρασμός, διότι κάτι πρέπει να θυσιάσεις, οπωσδήποτε κάτι πρέπει να θυσιάσεις, γιατί αλλιώς θα μισήσεις. Αν δεν θυσιάσεις θα μισήσεις. Και ο Κύριος, επειδή ξέρει την αδυναμία μας, γνωρίζει πολύ καλά την αδυναμία μας, τι λέει? Μην εν έγκυση μας εις πειρασμό. Δηλαδή μην επιτρέψτε να δοκιμαστούμε περισσότερο από αυτό που μπορούμε να κρατήσουμε, γιατί δεν είναι εδώ το θέμα να γίνεις υπερήρωος κρατώντας όλους τους πειρασμούς. Όχι, δεν θέλει ο Θεός αυτό. Ο Θεός θέλει να κρατήσεις τους πειρασμούς έτσι ώστε να μην βλάψεις την ψυχή σου και σου στοιχήσει στην αιώνια ζωή, κρυθείς. Επειδή αντί να κρυθεί αυτός που σε προκάλεσε, να κρυθείς και εσύ, γιατί σε προκάλεσε στον ίδιο πειρασμό, στην ίδια δοκιμασία. Και αρχίζουν οι λογισμοί και γίνονται τέρατα μέσα σου, βγάζουν πλοκάμια. Γιατί ο ένας πειρασμός φέρνει τον άλλο. Ο ένας πειρασμός φέρνει τον άλλο.
Ταπείνωση τι σημαίνει? Άδειασμα, το λέει και η λέξη ταπεί. Μείναμε ταπεί και ψύχρεμοι. Αυτό σημαίνει ταπείνωση. Άρα όποιος σου αδειάζει μία αντιστέκεσαι. Γι' αυτό σε προλαβαίνει ο λόγος και λέει το ετούντι παρασούντι είδε. Δηλαδή πριν έρθει να σου το πάρει, δώσ' τα καλύτερα εσύ και καθάρισες. Γιατί αν πάλι να στα πάρει, αν δεν γλιτώσεις να στα πάρει με τον ένα τρόπο, θα στα πάρει με τον άλλο, δεν υπάρχει τρόπος, αρκεί να βάλει να στα πάρει. Όπως και να θέλεις θα στα πάρει, δεν θα την γλιτώσεις. Δεν πάει να ψηφίζεις δεξιά, δεν πάει να ψηφίζεις αριστερά, δεν πάει να βάζεις 2 ναι και 2 όχι, δεν γίνονται αυτά. Άμα είναι να στα πάρει, στα πήρε, τελειωμένο. Οπότε ό,τι και να κάνουμε εμείς, μια τρύπα στο νερό. Οπότε ή μια τρύπα στην άμμο, μόλις φυσήξει ο αέρας πάει η τρύπα. Δεν έμεινε τίποτα. Και τι λέει ο Κύριος σε αυτό το σημείο? Πας ζών και πιστεύαν είσαι με, ομοιωθήσετε με αντρήφων μνήμο που έκτισε την οικία αυτού επί την πέτρα. Ήρθαν οι βροντές, ήρθαν οι άνεμοι, ήρθαν οι αστραπές, ήρθαν οι θύελες, αλλά δεν έπεσε η οικία αυτή, γιατί ήταν θεμελιωμένη στην πέτρα. Ποια πέτρα? Της δικαιοσύνης του, των λόγων του. Στην πίστη τη δικιά του μεν, αλλά χρειάζεται και πεδάλιο για να πάει το αεροπλάνο. Αν δεν έχεις τους λόγους για πεδάλιο, μην μένεις μόνο στη χάρη και στην προσκύνηση των Αγίων, σου χρειάζεται και δικαιοσύνη. Χωρίς δικαιοσύνη δεν πας πουθενά. Χωρίς να μάθεις ένα αμάξι να το οδηγάς, θα το βγάλεις έξω, θα παραβιάσεις τους κανόνες και θα το πετάξεις στο πώς λένε, στον κρεμό. Όταν έχεις μια συμφωνία να τηρήσεις, πρέπει να τηρήσεις τους κανόνες. Αν δεν τους τηρήσεις θα σε πετάξει έξω. Γιατί ο άλλος είναι σίγουρα ότι θα σε λυπηθεί. Όταν βγάλεις το αεροπλάνο έξω από την πορεία, δεν θα σου το κάνει. Σε ρωτάω, είναι σίγουρο ότι θα σε λυπηθεί? Αν δεν έχεις κάνει συμφωνία, δεν θα την τηρήσει. Εδώ δεν τηρούν τις συμφωνίες, θα τηρήσουν τις μη συμφωνίες. Οπότε θα πρέπει να είσαι προσεκτικός, σοφός, να ξέρεις με το λόγο του Κυρίου πού κινούνται τα όρια σου, μέχρι πού μπορείς να κινηθείς. Και λέει ο Κύριος, μην αντισταθείς στον πονηρό. Αν θέλει να σου πάρει το πουκάμισο, δώσ' του και το παντελόνι. Αφού είναι πονηρές ημέρες. Πώς αντιστέκεσαι στον πονηρό? Ο Κύριος τα λέει όλα. Και αν θέλει ένας να κρυθεί μαζί σου και να σε πάει 1 χιλιόμετρο, λέει και είναι 2 μαζί. Αλλά είναι και μέρες όμως δόξης. Πληρώνει τη δικαιοσύνη του Θεού και όσοι είναι να ξεπεράσουν τα εμπόδια, σαν νεογέννητοι παιδιά θα βρεθούν στην αγκαλιά του Θεού. Καταλάβετε γιατί είναι μέρες δόξης. Είναι μέρες δοκιμασίας και μέρες δόξης. Όσοι λοιπόν ξέρουν πώς να οδηγάνε το αυτοκίνητό τους, με κανέναν δεν θα τρακάρουν. Διότι με τον πειρασμό δεν μπορείς να αντισταθείς. Μην αντισταθείτε στον πονηρό. Λοιπόν, έτσι λοιπόν ο Θεός να δώσει όλοι μας σε μέρες προκλητικές σαν τις σημερινές να μπορέσουμε, έχοντας σαν πιδάλιο το λόγο του Κυρίου και διακρίνοντας τι πρέπει να κάνουμε, να ξεπεράσουμε τις παγίδες οι οποίες μας απειλούν. Να ξέρετε. Και βοηθάει πάρα πολύ και η φιλαδέλφια, όταν υπάρχει φιλαδέλφια. Όταν ξέρω από πού θα κρατηθώ, σίγουρα θα ξεπεράσω τις παγίδες. Άμα δεν ξέρω από πού θα κρατηθώ, εκεί είναι το μεγάλο πρόβλημα. Γιατί πάω γυμνός στα γκάθια. Οπότε καταλαβαίνετε ότι ο Κύριος το είπε. Αν δεις, λέει, τον αντίπαλο να έρχεται με μεγάλες δυνάμεις και δεν λαμβάνεις και υπόψη σου εμένα, αλλά λαμβάνεις μόνο τον εαυτό σου, καλύτερα να συμβιβαστείς. Γιατί αν είχες αποθέματα από πάνω, μπορούσες και να τον ξεπεράσεις, γιατί θα γινώσουν ο Δαβίδ, θα του ρίχνεις μία και θα τον κρέμιζες. Αλλά από μόνος σου, αν δεν τον ξεπερνάς, όσο και να χτυπιέσαι, όσο και να ζητάς αποθέματα, αν δεν είναι πολύ μεγάλος ο εχθρός, δεν τον ξεπερνάς. Μόνο ο Δαβίδ νίκησε τον Γολιάθ, αλλά είχε αποθέματα θεϊκά. Απέκτησε το λάστιχο τεράστια δύναμη όταν έβαλε μέσα την πέτρα. Και τρύπησε, λέει, το κράλος. Όταν πας με ανθρώπινα αποθέματα, ξέρεις πόσα φάρμακα θέλεις για να σταθείς όρθιος.
Γιατί απάνω σου δέχεσαι όλη τη δύναμη του κακού. Δεν μπορείς να το ξεπεράσεις. Ενώ δηλαδή δεν χρειαζόταν ούτε πανοπλίες ούτε φάρμακα, με μια πέτρα και ένα λάστιχο και με τη δύναμη του Θεού τον τελείωσε. Τώρα καλούμεθα λοιπόν στην ανθρώπινη ματαιοδοξία να βάλουμε τη θεία προσπάθεια και να καταφέρουμε να ανατρέψουμε την αναξιοπιστία, να την κάνουμε εμπιστοσύνη. Γι' αυτό γίνεται μόνο τα κενά της αναξιοπιστίας τα καλύπτει ο Θεός. Και καλείται ένας από μόνος του, εκεί που εμπιστεύονταν κάποιος να οδηγεί το λεωφορείο και αυτός να τον ακολουθεί, να μάθει να οδηγεί από μόνος του πια. Είναι η ώρα που πρέπει όλοι να μάθουμε να οδηγούμε με ασφάλεια μόνοι μας. Δυστυχώς, αυτή είναι η αλήθεια. Και αυτά τα γνωρίζουμε από τον Κύριο, εκείνος ήρθε και μας τα είπε, γι' αυτό και ξέρουμε ότι είναι ο διδάσκαλός μας. Και αφού τον αποδεχόμαστε όλοι, οφείλουμε να κάνουμε έτσι. Και να μην λέμε εγώ Κύριε θα τα καταφέρω, αλλά Συ Κύριε, κατά το δικό σου λόγο θα τα καταφέρω. Μα το είπε και ο Κύριος, χωρίς εμού, όσο και να χτυπιέστε, ου δύναστε ποιήν ουδέν. Το είπε ο Κύριος, χωρίς εμού δεν μπορείτε να κάνετε τίποτα. Είναι δύσκολες ημέρες, πολύ δύσκολες. Και μάλιστα λέει για τους δύο μάρτυρες της Αποκαλύψεως, ενίκησαν λέει το θηρίο, τα εγκατέλειψαν όλα και δεν αγάπησαν την ψυχή τους μέχρι θανάτου. Και μη φοβάστε, λέει ο Κύριος, από αυτούς οι οποίοι θα σας ζητήσουν να πάρουν ακόμα και το σώμα σας, αλλά να φοβηθείτε αυτόν ο οποίος μπορεί να ρίξει την ψυχή σας στη γέαινα αν αποτύχετε σε πνευματικά ας πούμε στάνταρ δεδομένα όπως μας τα ζητάει ο Θεός. Αλλά εμείς που τον αναγνωρίζουμε, το είπα καθαρά, μη φοβού μικρό ποίμνιο, διότι ο πατήρ ευδόκησε να σου δώσει τη βασιλεία. Ακολουθήστε και θα δείτε πού βρίσκεται η βασιλεία και ο βασιλέας. Αυτά που σας είπα για τη δικαιοσύνη δεν τα ζητάει από όλους. Γιατί είπε ότι άλλος θα κάνει το 30%, άλλος θα κάνει το 60% και άλλος θα κάνει το 100%. Ποιοι εφαρμόζουν 100% τη δικαιοσύνη του Θεού? Ξέρετε ποιοι? Οι Άγιοι. Οι Άγιοι και μάρτυρες. Αυτή τελείωσε. Δεν έχει πίσω σε αυτούς πισωγύρισμα. Όταν ξεκινήσουν δεν κοιτάνε πίσω, συνέχεια πάνε μπροστά. Και κάνουν ό,τι ακριβώς τους ζητήσει ο Θεός. Γι' αυτό και εμείς διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς, δεν νομίζω ότι κανείς από εμάς είναι σε θέση να ακολουθήσει. Γι' αυτό και καλύτερα τα πει και ψήφρανοι, παρά πλούσιοι σε κοσμική δόξα και χαμένοι να χάσουμε τον ουρανό. Αυτά λοιπόν ήθελα να σας πω. Είναι πονηρές ημέρες να έχουμε μας. Πως έλεγε και ένας καθηγητής, τώρα με τον Ραμαδάν, δεν έχει τώρα το νου σου όταν θα πας εκεί, εξεταστείς, θα περάσεις από εξετάσεις, αν δεν έχεις το νου σου τώρα, θα το χάσεις και τότε. Ενώ αν έχεις το νου σου τώρα, θα προετοιμαστείς κατάλληλα και θα είσαι έτοιμος. Ποιος είχε πολύ αυστηρή σχέση με αυτά? Ο Απόστολος Παύλος, και τι λέει στο τέλος? Τον αγώνα λέει τον τήρησα, όλα τα έκανα, μην αποκοιτέμαι της δικαιοσύνης στέφανος, την οποία θα μου την αποδώσει εκείνη την ημέρα ο δίκαιος κριτήρης, τουλάχιστον μέσα στα δύσκολα μην χάσουμε τον Χριστό. Χριστός και ψυχή λέει σας χρειάζεται, λέει ο Άγιος πώς λέγεται, Σεραφείμ του ο Άγιος, ο δικός μας ο Άγιος ο Κοσμάς ο Ιταλός, Χριστός και ψυχή σας χρειάζεται. Γιατί? Διότι ο Χριστός μένει στον αιώνα. Ο Χριστός είναι η μυστηριακή σχέση του καθενός με εμάς. Χριστός ξέρετε τι σημαίνει? Όταν εμφανιστεί στη ζωή σου καταργούνται οι λογισμοί, γιατί είναι η μυστηριακή σχέση. Και τότε εκεί που ήσουν να σε δες και εσύ έχει χτυπήσει μίγα τσετσέ, ξαφνικά αλλάζεις μυαλό. Και λες καλά πως είχα δουλέψει έτσι και πως έγινα ήρεμος. Γιατί από τη στιγμή, μια στιγμή και μετά, επειδή εσύ το αυτοκίνητο το πήγαινες κατευθείαν στούκα στο κρεμό, έρχεται ο Κύριος και σου παίρνει το τιμόνι το χέρι σου λέει έτσι οδηγάνε. Καταλάβατε τώρα η μυστηριακή σχέση τι κάνει? Σου αλλάζει τον τρόπο οδήγησης. Οπότε
Ας αφήνουμε τον Κύριο να οδηγάει και να μην το παίζουμε ξύπνη. Γι' αυτό πάντα εσύ, Κύριε, στη ζωή μας. Εμείς δεν ξέρουμε να οδηγάμε καλά και αν βλέπεις ότι δεν πάμε καλά, άντε πάρ' το στα χέρια στο τιμόνι, γιατί εγώ πάω απευθείαν στη στροφή πάνω. Απευθείαν, του κάρω. Και λέει ο άλλος μας σε προειδοποιώ και σου λέει εκεί που πας δεν πας καλά. Λέει σπείρει στο φόβο και τον πανικό. Όποιος δεν έχει δικαιοσύνη μέσα του φοβάται. Γιατί δεν ξέρει να οδηγήσει. Και οπότε αυτό το μεταφράζει ως, επειδή έχει έλλειμμα δικαιοσύνης, το μεταφράζει ότι ενώ προσπαθείς να το βοηθήσεις, σου λέει σπέρνεις στο φόβο και το πανικό. Παραπλάνηση τρομερή. Φοβερή παραπλάνηση. Γιατί μπορούσε κάποιος να πάρει πώς το λένε το τιμόνι και να σε βοηθήσει και να μην φοβάσαι. Σου λέει ρε πας πάνω, είναι στροφή. Όχι λες εσύ καλά πάω, άντε προχώρα. Και όταν έρχομαι να σου πω πας πάνω στη στροφή, μου λες παίρνω και το φόβο και το πανικό. Γι' αυτό τουλάχιστον επειδή δεν μπορώ να καταλάβω τι γίνεται, καλύτερα παρακάνεις τον Κύριο, πες του Κύριο όταν εγώ χάνω και πάω κατευθείαν, έλα εσύ και πάρει το τιμόνι και κράτησε με και ήρεμο. Λοιπόν, αυτά θα σας προθέσουμε σήμερα.